είναι από έναν πολιτικό μηχανικό. Πολύ ωραία. Η έννοια καμπυλότητα που έχω εγώ, λέει, στο γνωστικό μου περιεχόμενο, διαφέρει με την έννοια που εκφράζει ο κύριος Δανέζης. Για να μπορούμε να συνεννοηθούμε, δεν θα έπρεπε να χρησιμοποιούμε για τις λέξεις το ίδιο περιεχόμενο? Αν ζούμε σε ένα μάτριξ, δεν θα έπρεπε να είμαστε μάρτυρες πολλών θαυμάτων στην καθημερινότητά μας? Γιατί να υπάρχουν τα θαύματα μόνο εκτός του δικού μας συστήματος συντεταγμένων, θρησκεία, μεταφυσική, δάκρυα σε εικόνες κτλ? Πρώτον, θα πρέπει, γι' αυτό μιλάω ότι είναι θέμα παιδείας, θα έπρεπε να διδάσκεται, καλώς δεν διδάσκεται βέβαια γιατί είναι άλλος ο προορισμός του Πολυτεχνείου, ότι η καμπυλότητα ορίζεται από τη μαθηματική θεωρία. Και είναι εντελώς διαφορετική από ό,τι μαθαίνει καμπυλότητα ο μηχανικός στο Πολυτεχνείο. Ο μηχανικός στο Πολυτεχνείο μαθαίνει ως καμπυλότητα μια έκφραση συγκεκριμένη της καμπυλότητας που μπορεί να τη χρησιμοποιήσει στην ύλη. Η έννοια της καμπυλότητας, η έννοια των χώρων, των μη ευκλήδων γεωμετριών και όλων αυτών των πραγμάτων που διέπουν τη σύγχρονη φυσική δεν διδάσκεται. Με καταλαβαίνετε? Δηλαδή βλέπουμε ένα φυσικό να κάνει κοσμολογία, να παίρνει δακτορικό και δεν ξέρει τι είναι τοπολογία ή δεν ξέρει τι πάει να πει χώρος, διαστάσεις. Δεν διδάσκεται. Το ξέρω εγώ μες στο φυσικό της Αθήνας. Δεν ξέρει καν. Νομίζω ότι μαθηματικά είναι μόνο οι διαφορετικές εξώσεις, ολοκληρώματα, παραγωγής κτλ. Μα και ο Υπουργός το ίδιο πιστεύει. Και ο Υπουργός το ίδιο πιστεύει. Βεβαίως, γιατί όταν λέει ο Υπουργός, κοιτάξτε να δείτε, δεν το λέω σε πολιτικό επίπεδο, δεν το βάζω, αλλά λέω, το έγραψα κάποια στιγμή, ότι αυτή η άποψη ότι μπορεί αυτός που ξέρει μαθηματικά από το Πολυτεχνείο να κάνει μαθηματικά στο σχολείο. Πρέπει να πω ότι έχετε σπουδάσει και μαθηματικά. Βεβαίως. Μάλιστα. Ελάτε. Μαθηματικός είμαι. Ναι. Ελάτε. Λοιπόν, αυτό δείχνει ότι δεν καταλαβαίνει πλέον η δομή κοινωνική τι είναι μαθηματικά. Νομίζω ότι τα μαθηματικά είναι αυτά που κάνει το Πολυτεχνείο. Διότι αυτά φέρνουν χρήμα. Αυτά έχουν δουλειά. Με καταλάβατε? Δεν μπορεί να καταλάβει ότι τα μαθηματικά είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα που δεν τα μαθαίνει. Τα μαθαίνει μόνο ο μαθηματικός και μάλιστα τα μαθαίνει με ένα τέτοιο τρόπο φιλοσοφικό που δεν καταλαβαίνει που εφαρμόζεται στην πραγματικότητα.